Ο κόσμος της αυτοκίνησης τείνει να ασχολείται με τα αυτοκίνητα επιδόσεων και τα αυτοκίνητα που προκαλούν εντυπώσεις. Ωστόσο, υπάρχουν και οι λεγόμενοι αφανείς ήρωες, όπως είναι τα αυτοκίνητα πόλης και συγκεκριμένα τα μικρά αυτοκίνητα πόλης. Με το πέρας του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου και τη χρονική είσοδο στη μεταπολεμική περίοδο στα 50's, παρατηρήθηκε ότι υπήρχε μια ανάγκη για προσιτά αυτοκίνητα και συγκεκριμένα αυτοκίνητα πόλης. Έτσι, πολλές αυτοκινητοβιομηχανίες της Ευρώπης δημιούργησαν μικρά αυτοκίνητα πόλης και μεταγενέστερα και ιαπωνέζικες αυτοκινητοβιομηχανίες, όπου υπήρχε όμως ένας βασικός διαχωρισμός ανάμεσα σε δύο είδη αυτοκινήτων. Τα απλά αυτοκίνητα για να κάνεις τη δουλειά σου και τα αυτοκίνητα με τα οποία έκανες τη δουλειά σου, τα οποία είχαν όμως στυλ. Τρία χαρακτηριστικά παραδείγματα μικρών αυτοκινήτων πόλης που έκαναν σημαία τους στο design είναι τη δεκαετία του 50 το BMW Z, το λεγόμενο Bubble Car, το Fiat 500 και η δεκαετία του 60 με το αγαπημένο σε όλους μας Mini. Στα 70's και τα 80's, ειδικά στη δεκαετία των 80's, παρατηρήθηκε μία προτίμηση στα αυτοκίνητα που προερχόντουσαν από την Ιαπωνία. Τα αυτοκίνητα αυτά ήταν μεν πάρα πολύ αξιόπιστα, όμως δεν είχαν καμία αίσθηση του στυλ, με εξαίρεση μερικά K-Cars όπως ήταν το Suzuki Cappuccino που έχουμε κάνει βίντεο. Έτσι, παρατηρήθηκε λοιπόν μια τάση ο κόσμος να πηγαίνει στα πιο φθηνά Ιαπωνέζικα και να αφήνει τα πιο στυλάτα ευρωπαϊκά αυτοκίνητα. Στα 80's η ιαπωνική επέλαση κυριαρχούσε. Αυτοκίνητα όπως το Toyota Starlet και το Nissan Micra ήταν παντού, ιδίως στην ελληνική αγορά. Αντιθέτως, στα 90's αρχίζει δειλά-δειλά η αυτοκινητοβιομηχανία με πρωτοπόρους τη Renault και τη Ford να βγάζουν το Renault Twingo και το Ford Ka, το οποίο έφερε και πάλι το design στο προσκήνιο. Αξίζει να αναφέρουμε ότι στα τέλη της δεκαετίας του 90 πρωτοεμφανίστηκε ένα πρωτοποριακό όχημα το οποίο έχει γεμίσει ο τόπος ακόμα και σήμερα, το Smart, το οποίο ήταν συνεργασία της Watch με τη Mercedes. Μία εξαίρεση στα βαρετά, αξιόπιστα μεν, αλλά κουτιά με ρόδες αυτοκίνητα ιαπωνικής προέλευσης αποτελεί το Toyota Yaris, το οποίο ήρθε να αντικαταστήσει το φτωχό πλην τίμιο Toyota Starlet. Αυτό το φουτουριστικό design του Σωτήρη Κόβου αξίζει μια αναφορά. Πάμε τώρα να δούμε τα δύο αυτοκίνητα που έχουμε εδώ πέρα, το παρελθόν και το μέλλον. Από το 1993 η Ford είχε ήδη να αναγνωρίζει ότι ο κόσμος ήθελε πάλι ένα στυλάτο προσιτό αυτοκίνητο πόλης. Έτσι παρουσίασε πολλά και διάφορα κόνσεπτ σε διάφορες αυτοκινητιστικές εκθέσεις με πάρα πολύ ιδιαίτερους σχεδιασμούς. Ωστόσο, το 1996 κατέληξε στο συγκεκριμένο design. Το design αυτό προέκυψε, πρέπει να πούμε, από τη σχεδιαστική ομάδα της Ford και το αυτοκίνητο βασίστηκε στο σασί του Fiesta και η Ford, προκειμένου να βγάλει μεν ένα αυτοκίνητο με αυτές τις προδιαγραφές αλλά να μην ρισκάρει στο κομμάτι των οικονομικών, πήρε πάρα πολλά κομμάτια από άλλα μοντέλα του line-up της και τα έβαλε στο Ka, δημιουργώντας έτσι το αυτοκίνητο που ξέρουμε σήμερα. Πολύ βασικό χαρακτηριστικό της ιστορίας του Ford Ka είναι πως είναι το πρώτο δείγμα του New Age Design της Ford, το οποίο ακολούθησε φυσικά και το Focus και το Puma. Στο κομμάτι του design αυτού ήταν αυτά τα πολύ όμορφα φανάρια που τα flash δένουν ουσιαστικά με τη γρίλια που έχει μπροστά. Ο ψηλότερος, θα λέγαμε, ουρανός σε σχέση με το μέγεθος του αυτοκινήτου και φυσικά η γενικότερη λατρεία, θα έλεγε κανείς, στο πάντρεμα καμπυλών και γωνιών. Η Ford, βλέποντας την απρόσμενη επιτυχία που είχε το Ka σαν hatchback, το λεγόμενο hatchback RB, έβγαλε τη roadster έκδοση του Ka, το λεγόμενο street Ka, με 1600 κυβικά κινητήρα και με ένα λίγο πιο ραφιναρισμένο εσωτερικό, με μια μεγαλύτερη αίσθηση στην πολυτέλεια και μια sport έκδοση, το Sport Ka. Το Sport Ka, αν και ήταν φυσικά ένα κομμάτι στριψίματος Ford, ο κινητήρας που είχε ήταν 1600 κυβικά με 95 άλογα και μπορεί να μην έβαζε φωτιά στην άσφαλτο από γκάζια, όμως σίγουρα προσέφερε μια οδηγική συγκίνηση σε μια πάρα πολύ προσιτή τιμή. Το 2002 η Ford έβγαλε μια facelift έκδοση του Ka, κρατώντας το ίδιο design, όμως βάφοντας τους προφυλακτήρες μπρος και πίσω, οι οποίοι μέχρι πρότινος ήταν πλαστικοί, και εμπλούτησε το εσωτερικό και τις επιλογές που είχε κάποιος όταν αγόραζε ένα Ka, προκειμένου να εκμοντερνίσει τα αμάξι. Η παραγωγή της πρώτης γενιάς διήρκησε μέχρι το 2008, όπου αντικαταστάθηκε έπειτα από τη συνεργασία μεταξύ της Ford και της Fiat στο Ford Ka Mark II. Όμως το Ford Ka Mark II ήταν ουσιαστικά ένα μικρό Fiesta
επί του πρακτέου, δεν ήταν ένα ξεχωριστό κομμάτι του line-up της Ford και ήταν λίγο πάντα στη σκιά του Fiat 500, καθώς μοιραζόντουσαν την ίδια πλατφόρμα. Τέλος, το 2014 έως και το 2021 βγήκε η τρίτη και τελευταία γενιά του K με το όνομα K+, το οποίο όμως και αυτό δεν είχε καμία σχέση με το funky και καλέσθητο και χαρούμενο design το οποίο είχε το K αυτό. Σε γενικές γραμμές αξίζει να παρατηρηθεί ότι με το πέρας της πρώτης γενιάς K, το brand αυτό το οποίο είχε φτιάξει το αυτοκίνητο αυτό ψιλοκαταστράφηκε, καθώς οι επόμενες γενιές δεν αντιπροσωπεύανε αυτά τα χαρακτηριστικά του στυλ στα οποία αναφερθήκαν προηγουμένως. Ένα αστείο χαρακτηριστικό που έχει να κάνει με το Ford Ka είναι το γεγονός πως η Ford Brazil, στην περίπτωση που δεν ξέρω τι υπάρχει, είναι η βραζιλιάνικη εταιρεία της Ford, έβγαλε ένα Ka το οποίο όμως ήταν βασισμένο πάνω στο Fiesta. Ήταν τετράπορτο, δεν είχε καμία σχέση με αυτό το Ka το οποίο βλέπουμε εδώ πέρα, το οποίο στη Βραζιλία όμως έκανε αρκετά επιτυχία και κυκλοφόρησε σε διάφορες εκδόσεις, καθώς και μια έκδοση σαν station wagon θα λέει κάποιος. Ανέκαθεν, οι Ιταλοί και το design είχαν πολύ καλή σχέση μεταξύ τους. Σε αυτούς οφείλουμε διαχρονικά, σε όλες τις δεκαετίες, πολύ όμορφα αντικειμενικά αυτοκίνητα. Ένα από αυτά είναι και το Fiat 500. Η πρώτη γενιά του εμβληματικού Fiat 500, το 500ράκι σε απλά ελληνικά, παρουσιάστηκε το 1957 και παρήχθη έως το 1975. Αυτό το πανέμορφο, χαριτωμένο και γλυκύτατο σχέδιο του Dante 200 μας έμαθε πώς είναι το Dolce Vita. Ήταν ένα αυτοκίνητο προσιτό που απευθυνόταν κυρίως στους νέους και για χρήση πόλης. Βέβαια, αρκετά ερωτευμένα ζευγαράκια έκαναν τις εκδρομές τους ανά την Ιταλία. Θα μπορούσε να πει κάποιος ότι αυτοκίνητα που ακολούθησαν σαν το Fiat 126, το Fiat Cinquecento και το Fiat Seicento δεν ήταν άξιοι απόγονοι του Fiat 500. Η δεύτερη γενιά του Fiat 500, το οποίο παρουσιάστηκε το 2007 και σταμάτησε την παραγωγή του το 2020, ήταν και εκείνο ένα γλυκύτατο σχέδιο με σύγχρονη τεχνολογία και επανέφερε αυτό το όμορφο design στη σύγχρονη εποχή. Κυριαρχεί ακόμα και σήμερα στους ελληνικούς δρόμους και δίνει έμφαση όχι στην πρακτικότητα αλλά στην ομορφιά. Η δεύτερη γενιά του Fiat 500 βασίζεται στο Fiat Panda. Απλά είναι η στιλάτη όμορφη εκδοχή του. Το Fiat Panda ήταν προσανατολισμένο στην πρακτικότητα. Η τρίτη γενιά του Fiat 500, που είναι το αυτοκίνητο που έχουμε εδώ, θα μπορούσε να πει κάποιος ότι πέρασε απαρατήρητο και στη σκιά του COVID-19. Είναι χαρακτηριστικό ότι η επίσημη πρεμιέρα στην έκθεση της Γενέβης ακυρώθηκε και το αυτοκίνητο παρουσιάστηκε το 2020 στο Μιλάνο. Σε αντίθεση με τη δεύτερη γενιά του Fiat 500, το οποίο έχει πολύ ψηλές πωλήσεις, η τρίτη γενιά, ίσως επειδή αρχικά είναι μόνο ηλεκτροκίνητο, δεν έχει πουλήσει όσο τα υπόλοιπα. Αν και η ομορφιά είναι κάτι υποκειμενικό, ωστόσο αντικειμενικά πρόκειται για ένα πανέμορφο σχέδιο, το οποίο είναι σαν ένα αξεσουάρ γυναικεία τσάντα, θα μπορούσε να πει κάποιος. Άμα τη εμφανίσει, ομορφαίνει την καθημερινότητα. Είναι ένα αυτοκίνητο που σου λέει πάμε μία βόλτα και όχι πάμε στη δουλειά. Βλέπουμε ξεκάθαρα πως οι Ιταλοί έχουν σεβαστεί το πρωτότυπο σχέδιο και το έχουν φέρει στο σήμερα. Είναι ένα γλυκύτατο σχέδιο που νομίζεις ότι αν του κάνεις έτσι, ότι θα κάνεις σαν κουτάβι τα μάτια του. Τα φώτα εννοώ. Εδώ μπορείτε να δείτε όμορφες λεπτομέρειες στο design και την προσοχή στη λεπτομέρεια που έχουν δώσει οι Ιταλοί, σαν φόρο τιμής στο κλασικό Fiat 500. Όπως βλέπετε στο εσωτερικό της χειρολαβής το κλασικό Fiat 500 και κάτω από τον κλιματισμό που είναι το Skyline του Τωρίνο. Η Fiat, ακόμα και σε αυτό το όμορφο και γλυκύτατο αυτοκίνητο, έχει εμπλουτίσει την γκάμα του με πιο πικάντικες και πιπεράτες εκδόσεις, τις λεγόμενες Abarth. Αυτό όμως είναι ένα άλλο επεισόδιο. Ακόμα μια λεπτομέρεια η οποία αξίζει να αναφερθεί είναι πως παρατηρείτε ότι δεν υπάρχει το σήμα Fiat και σαν brand είναι το 500, όπως λεπτομέρειες και στο εσωτερικό, λεπτομέρεια και στο κλειδί. Είναι ένα Fiat μεν, αλλά η Fiat θέλει να το λανσάρει σαν 500. Ένα μοναδικό στοιχείο που έχει το Fiat 500 το ηλεκτρικό είναι ότι κάθε φορά που ξεκινάς, περίπου στα 20 χιλιόμετρα, ακούγεται μια μελωδία από μια κλασική μουσική, μια σύνθεση και απευθύνεται στον έξω κόσμο. Την ακούς πιο πολύ απ' έξω παρά από μέσα και αυτό του δίνει έτσι μια μοναδική αίσθηση. Νομίζω ότι οδηγάς και πετάς, ας πούμε, λουλούδια προς τα πίσω. Μια χαρακτηριστική λεπτομέρεια που αξίζει να αναφέρουμε στο 500ράκι του σήμερα είναι πως οι πόρτες ανοίγουν από μέσα με κουμπί. Βέβαια, αν κάτι πάει καλά ή υπάρχει μια αστοχία, έχει προνοήσει ο κατασκευαστής και ανοίγει και με τον παραδοσιακό τρόπο από εδώ. Η ζωή στο Ka έχει δύο ταχύτητες, θα τολμήσω να πω. Η μία ταχύτητα είναι η καθημερινή ταχύτητα, δηλαδή πας στη δουλειά σου, ήρεμα, ωραία και στη λάτα. Σίγουρα μπορεί να είναι ένα point A to point B car χωρίς κανέναν προβληματισμό, θα έλεγε κάποιος. Από την άλλη υπάρχει μια σπιρτάδα και από τον κινητήρα. Το συγκεκριμένο είναι 1300 κυβικά
με 72 ή 73 άλογα. Και φυσικά αναπόσπαστο κομμάτι του οδηγικού χαρακτήρα του αυτοκινήτου είναι το στρίψιμο Ford που πραγματικά δεν λείπει, δηλαδή το αυτοκίνητο στρίβει υπέροχα και στις κλειστές και στις ανοιχτές στροφές. Στο εσωτερικό του αυτοκινήτου η αλήθεια είναι πως η Ford θα μπορούσε να κάνει από άψη χρηστικότητας μια καλύτερη δουλειά. Δηλαδή υπάρχουν διάφορα ζητήματα χρηστικότητας τα οποία θα μπορούσε η Ford να τα έχει μελετήσει περισσότερο, ωστόσο στο όνομα του στυλ και της φθηνής κατασκευής του αυτοκινήτου έχουν αμεληθεί. Φερρυπίν, υποτηρωθήκες που καλώς ή κακώς, ας πούμε, στο Z3 το Z3 δεν έχει υποτηρωθήκες εργοστασιακά, καθώς είναι ένα σπορ αυτοκίνητο και θέλει να κρατήσει μια σπορ γραμμή στο εσωτερικό του. Το ΚΑ έχει υποτηρωθήκες, οι οποίες όμως είναι ουσιαστικά εγκοπές στην πλαϊνή θήκη της πόρτας και υπάρχει και μια υποτηρωθήκη εδώ πέρα, η οποία όμως δεν θα έλεγε κανείς ότι θα σου κρατήσει το ποτό σου, το αφέψιμά σου στη θέση του, ειδικά η πίσω. Οι μπροστά είναι απλά μικρές και χωράνε ένα κουτάκι από αναψυκτικό. Είμαστε λοιπόν στο φυσικό του περιβάλλον, στο κέντρο της πόλης. Οδηγώντας το, ξεκάθαρα φαίνεται ο προσανατολισμός του αυτοκινήτου ότι είναι η άνεση. Έχει μια αποστηρωμένη αίσθηση κλασικά σαν ηλεκτρικό, με όλα τα συν και τα πλήν που αυτό έχει. Απλά σου δίνει μια χαλαρωτική διάθεση. Μπαίνεις έτσι στο ποτηλιάρισμα με αυτοπεποίθηση. Και το αυτοκίνητο είναι ευκολοδήγητο, είναι άνετο, ήσυχο, αθόρυβο. Είναι αρκετά σβέλτο, δεν βάζει φωτιά στην άσφαλτο, αλλά έχει αρκετό έτσι γκάζι. Μπορείς να ξεφύγεις δηλαδή από το φανάρι αρκετά εύκολα. Ένα εκνευριστικό σε όλα τα σύγχρονα αυτοκίνητα βέβαια, απλά στο συγκεκριμένο παρά είναι ευαίσθητο. Πολλές φορές βλέπει αόρατους εχθρούς και προσπαθεί έτσι σαν ηλεκτρονικός φύλακας άγγελος να σε προστατεύσει σαν πολύ έτσι νταντά, περιποιητική. Βλέπεις κάτι εκνευριστικούς θορύβους, βέβαια παίρνεις να τους απενεργοποιείς κάθε φορά από την οθόνη αφής που έχει. Πλησιάζεις το προπορευόμενο αυτοκίνητο και αρχίζει να σου λέει ότι θα τρακάρεις, πρόσεχε. Και άμα είσαι και κάποιες μεγάλες ηλικίες, μπορεί να πας και κάποιο έφραγμα. Αξίζει να αναφέρουμε ότι έχει 3 προγράμματα. Το Normal έχει όλες τις επιδόσεις, μειώνεται βέβαια η αυτονομία του, και το Sherpa είναι ένα πρόγραμμα το οποίο περιορίζει την ταχύτητα στα 80 χιλιόμετρα, οπότε επί της ουσίας είναι ένα safe mode μέχρι να πας στο φορτιστή και να φορτίσεις. Πρέπει να είναι επίγουσα η κατάσταση να το βάλεις. Βέβαια στην πόλη δύσκολα αναπτύσσεις ταχύτητα πάνω από 80 χιλιόμετρα. Με τα 130 άλογα που αποδίδει ο ηλεκτροκινητήρας, οι επιδόσεις που δίνει στο αυτοκίνητο είναι περίπου 1/0 σε 9 δευτερόλεπτα και η τελική του περιορίζεται στα 150 χιλιόμετρα. Οπότε μπορείς να κάνεις ένα μικρό ταξιδάκι της τάξης των 60-70 χιλιόμετρων από το κέντρο, αλλά επί της ουσίας είναι ένα ακριβό gadget, ένα αξεσουάρ θα έλεγα για την πόλη, γιατί βλέπεις ξεκάθαρα το προσανατολισμό στο design ότι είναι γυναικείος ο προσανατολισμός. Θα τολμήσω να πω πως ένα πάρα πολύ ευχάριστο χαρακτηριστικό στην επιβατική εμπειρία του ΚΑ είναι το γεγονός ότι είναι ένα πολύ διαμπερές εισαγωγικά αυτοκίνητο, καθώς και το γεγονός πως αυτός ο ψηλός όγκος που έχει σε σχέση με το μέγεθός του, αρχικά εμένα μου δίνει ένα πάρα πολύ μεγάλο clearance σε σχέση με το κεφάλι μου, το οποίο στα περισσότερα αυτοκίνητα δεν το έχω, ακόμα και σε μεγαλύτερες κατηγορίες αυτοκινήτων. Δηλαδή το κεφάλι μου έχει μια τέτοια απόσταση, εν αντιθέσει με την τέτοια απόσταση που έχει στο ΚΑ σε σχέση με τον ουρανό. Στο κομμάτι του ότι το αυτοκίνητο είναι διαμπερές, τα τεράστια παράθυρα που έχει και στις μεριές των επιβατών και του οδηγού και στο παρμπρίζ μπρος και πίσω βοηθούν γενικότερα η εμπειρία του αυτοκινήτου, παρά το γεγονός ότι είναι ένα μικρό αυτοκίνητο, να μην είναι καθόλου κλειστοφοβική. Επίσης, στο κομμάτι της χρηστικότητας πρέπει να σας πω ότι πέφτουν τα καθίσματα, που πραγματικά σε βοηθάει πάρα πολύ στο να λειτουργήσει το αυτοκίνητο εύχριστα και χωρίς να θεωρείς ότι υστερείσαι στο χώρο ακόμα και σε ένα τόσο μικρό αυτοκίνητο. Γενικά η Ford έχει κάνει φανταστική χρήση του χώρου που έχει το ΚΑ. Βλέπουμε στο εσωτερικό σχεδιασμό του αυτοκινήτου η Fiat έχει παντρέψει το ρετρό με το μοντέρνο design. Ο πίνακας οργάνων είναι μια οθόνη και έχουμε και ένα τάμπλετ εδώ. Ευτυχώς έχει διατηρήσει φυσικά πλήκτρα τύπου πιάνο για τον κλιματισμό και αυτό εδώ είναι το κύβωτιο ταχυτήτων.
Πατάς ένα κουμπί και απλά βάζεις νεκρά, όπισθεν ή το drive. Οδηγώντας το κάποιες μέρες στο κέντρο της πόλης, παρατηρείς ότι ο κόσμος το προσεγγίζει με συμπάθεια και χαμόγελο. Βλέπει αυτή τη χαμογελαστή φατσούλα που έχει μπροστά και δύσκολα, ας πούμε, κάποιος θα αντιδράσει περίεργα βλέποντάς το. Το πλαίσιο του, αν και είναι ένα μικρό αυτοκίνητο πόλης, είναι αρκετά στιβαρό και πραγματικά βλέπεις ότι τις εγκάρσιες ανομαλίες ή κάποια σαμαράκια τις ξεπερνάει με μεγάλη ευκολία και στο ταξίδι, αν και δεν είναι στοιχείο του να πηγαίνεις με 130-140, ότι δεν νιώθεις την ταχύτητα την οποία αναπτύσσεις. Η αυτονομία, ας γράφουν ότι είναι γύρω στα 300 χιλιόμετρα, ακόμα και με προσεκτική οδήγηση δύσκολα κάνεις πάνω από 2,60-2,70. Σε επίπεδο κατανάλωσης, το ΚΑ κυμαίνεται στα τυπικά επίπεδα κατανάλωσης ενός αυτοκινήτου από την εποχή του, με την κατανάλωση εντός πόλης να κυμαίνεται γύρω στα 7,5-8 λίτρα ανά 100 χιλιόμετρα, ενώ στον αυτοκινητόδρομο, επειδή προφανώς είναι ένα μικρό μοτέρ με λίγη υποδύναμη, αυτό αυξάνεται, ειδικά άμα πηγαίνει σε πιο ψηλές ταχύτητες για το ΚΑ, όπως είναι 130-140, όπου εκεί πας σε μια κατανάλωση του τύπου 9 με 10 λίτρα στα 100 χιλιόμετρα. Αντικειμενικά είναι ένα αρκετά πιο αυξημένο νούμερο σε σχέση με τα μοντέρνα turbo, καθώς τα ΚΑ έβγαιναν ατμοσφαιρικά όσον αφορά την πρώτη γενιά, αλλά γι' αυτό επικράτησε το turbo προφανώς στα αυτοκίνητα πόλης, το turbo χιλιάρι, και πλέον σιγά σιγά βλέπουμε μια μετάβαση στα ηλεκτρικά, η οποία, αν και δεν λατρεύω τα ηλεκτρικά αυτοκίνητα σε σχέση με τους κινητήρες εσωτερικής καύσης, μπορώ να πω ότι για χρήση μέσα στην πόλη είναι ο δρόμος μπροστά. Η τιμή του σαν καινούργιο αυτοκίνητο είναι περίπου στα 25.000 ευρώ, ανάλογα και την έκδοση. Στη μεταχειρισμένη αγορά είναι περίπου στα 15.000 ευρώ. Ακούγοντας αυτή την τιμή, περιμένεις καλύτερη ποιότητα υλικών και συναρμογής. Δείτε για παράδειγμα την κεντρική κονσόλα που χωρίς πολύ δύναμη μετακινείται. Και όλα τα πλαστικά είναι σκληρά. Σίγουρα υπάρχει τεχνολογία, οθόνες και όλη η σύγχρονη τεχνολογία ασφάλειας, αλλά περιμένεις κάτι καλύτερο. Βέβαια, αν το κρίνεις με τα κριτήρια του Fiat, μια χαρά είναι για Fiat. Γιατί την τιμή του δεν είναι μια χαρά. Γενικότερα, αυτή η προτεραιότητα του κατασκευαστή στην διατήρηση του κόστους χαμηλά είναι σαφής. Ωστόσο, θεωρώ ότι είναι ένα άξιο αποτέλεσμα για καθημερινή χρήση και για κάποιον ο οποίος δεν θέλει, ας πούμε, να δαπανίσει μια περιουσία προκειμένου να πάρει ένα αυτοκίνητο πόλης, και ειδικά στη μεταχειρισμένη αγορά τα ΚΑ είναι πάρα πολύ φθηνά. Επομένως, για τα λεφτά του θεωρώ ότι θα εξυπηρετήσει το σκοπό του πολύ καλά. Αυτοκίνητα σαν το Fiat 500 και το Mini είναι η τρανή απόδειξη πως το retro design ήρθε για να μείνει και μακάρι να εξακολουθήσει να υπάρχει. Αρκετά ελπιδοφόρο βέβαια είναι ότι, όπως στα 90s η Renault έκανε το Twingo και ξεκίνησε πάλι να υπάρχει αυτό το προσιτό funky αυτοκίνητο πόλης, ξανά η Renault έβγαλε το Twingo και το Renault 5 με αποτέλεσμα να ξαναδούμε ίσως μια κατηγορία σε πιο προσιτά αυτοκίνητα πόλης. Μακάρι και άλλοι κατασκευαστές, Γιώργο, να ακολουθήσουν το παράδειγμά της. Γιατί αποκτά νόημα ένα αυτοκίνητο με προσωπικότητα και να συνδυάζει την ευκολία του ηλεκτρικού ή και υβριδικού με αυτοκίνητο πόλης είναι ένας ωραίος συνδυασμός. Με βασικό κομμάτι φυσικά την προσβασιμότητα. Ναι, σίγουρα. Στα αυτοκίνητα πόλης υπάρχουν πλέον δύο συνιστώσεις και μια συμπληρωματική. Οι δύο βασικές συνιστώσεις είναι τα απλά αυτοκίνητα που σε πάνε από το Α στο Β, όπως είναι το Suzuki Swift όσον αφορά την καινούρια του γενιά. Και δεύτερον, υπάρχει και αυτή η κατηγορία που είναι πιο στιλάτα, πιο funky, πιο όμορφα, όπως είναι για παράδειγμα το Fiat 500. Και οι δύο, Γιώργο, αν μου επιτρέπεις, έχουν το κοινό τους και η μία συμπληρώνει την άλλη. Δεν σημαίνει απαραίτητο ότι η μία είναι καλύτερη από την άλλη. Ο καθένας μπορεί να διαθέσει τα χρήματά του όπως θέλει. Μέσα σε αυτές τις δεκαετίες υπήρχε και μια κατηγορία η οποία ήταν η προσιτή fan to drive, όπως είναι ένα Panda εκατοστάρι ή ένα Up GTI, η σύγχρονη εκδοχή του. Δυστυχώς αυτές οι κατηγορίες τείνουν να εκλείψουν, με προσανατολισμό βέβαια την οικολογία και την άνεση και την ευκολία στην οδήγηση. Δυστυχώς, Κώστα, νομίζω αυτός είναι ο κόσμος που ζούμε πλέον, όπου υπάρχει μια κατηγοριοποίηση στο καθένα. Δηλαδή, θέλεις αυτοκίνητο που να είναι fan to drive, θα πάρεις μόνο αυτοκίνητο που να είναι fan to drive. Ωστόσο, εντάξει, για να λέμε και του λόγου του αληθές, εγώ προσωπικά από την εικόνα του Fiat 500 είμαι ευχαριστημένος. Ανεξάρτητα από το αν έχεις budget 5.000 ευρώ ή αν έχεις budget 15.000 ευρώ, υπάρχουν εκπρόσωποι του εκάστοτε αυτοκινήτου και της εκάστοτε χρονικής κατηγορίας στην αγορά μεταχειρισμένου αυτοκινήτου και σίγουρα θα κάνεις τη δουλειά σου σωστά, με άνεση και αξιοπιστία. Το θέμα είναι πόσα λεφτά θες να δώσεις.
Αυτά λοιπόν όσον αφορά το Ford Ka και το Fiat 500. Το σημερινό βίντεο δεν ήταν από τα τυπικά βίντεο που κάνουμε στο Action Cars. Ελπίζουμε να σας άρεσε. Γράψτε μας στα σχόλια. Τα λέμε στο επόμενο.